Ανάπτυξη έχουμε αυτή τη στιγμή μια κατάληψη για απίστευτο λόγο των εργαζομένων στο Υπουργείο. Ναι. Πάμε, Γιώργο Τσελίκα. Καλημέρα, παιδιά. Βρισκόμαστε σε ένα από τα 6 παραρτήματα του Υπουργείου Ανάπτυξης Τροφίμων. Εδώ στη Μενάνδρου 22 οι άνθρωποι όχι πρωί, όχι μεσημέρι, όχι από μεσήμερο, όχι βράδυ, φοβούνται να κυκλοφορήσουν. Έχουν πέσει, θα μιλήσουμε με τους ανθρώπους εδώ, τους υπαλλήλους, έχουν πέσει θύματα ληστείας, θύματα. Μέσα στο Υπουργείο. Έχουν πέσει κινητά και οτιδήποτε. Όχι, απ' έξω που έρχονται παρκάρουν για να μπουν στο Υπουργείο. Μάλιστα. Απ' έξω. Μάλιστα. Λοιπόν, να μας πει δύο λόγια εντάχει ο κύριος Νίκος Καγαβάς, ο πρόεδρος, και θα δώσει το λόγο στα θύματα που έχουν πέσει θύματα ληστείας. Εντάχει, παρακαλώ, κύριε Καγαβά. Καλημέρα, κύριε Οικονόμου. Γεια σας, κύριε Καγαβά. Δόξα τω Θεώ. Ναι. Πού γίνονται αυτές οι κλοπές και ληστείες? Έξω στα αυτοκίνητά τους, τους ίδιους, πού γίνεται? Πώς γίνονται? Δεν έχει επιστροφή, δεν έχει επιστροφή. Λοιπόν, πώς γίνονται οι ληστείες, που ακριβώς τα θύματα? Εδώ μπροστά που παρκάρουν για να μπουν μέσα στη δουλειά τους. Έχουν δεχθεί επιθέσεις, έχουμε εδώ αρκετά θύματα και είναι κάτι απαράδεκτο γιατί δεν μπορείς να κυκλοφορήσεις. Αστυνομία δεν έχει, Γιώργο, εκεί. Μετά τις 5 ώρα δεν συζητάμε. Υπάρχει αστυνομία? Τίποτα δεν υπάρχει. Τίποτα. Είναι στο έλεος του Θεού οι συνάδελφοί μου. Στο Υπουργείο δεν έχει φύλαξη. Γίνεται αυτή η κατάληψη για να μπορέσουμε να ευαισθητοποιήσουμε το παράδειγμα. Λέει το Υπουργείο, φυλάσσεται το Υπουργείο. Έχει απλώς τις πρωινές ώρες, τίποτα άλλο. Εσωτερική φύλαξη. Security, αστυνομικό. Security. Πάμε σε ένα από τα θύματα. Λοιπόν. Κυρία Πόλη, για πείτε μου ακριβώς τι έγινε όταν ερχόσασταν εδώ για να πιάσετε δουλειά. Όχι, στο σχολάσμα μου κλέψαν το κινητό. Αλλά κάθε μέρα γίνονται περιστατικά. Έχει περιστατικά. Εδώ συμμορίες μεταξύ τους, έχουμε σκοτωμούς, τα πάντα. Εσείς, κύριε Σταυρούλα. Εγώ θέλω να πω ότι το κτίριο είναι μέσα σε ένα γκέτο. Είμαστε στο κέντρο της Αθήνας, μέσα σε ένα γκέτο. Κάθε μέρα φοβόμαστε να έρθουμε στη δουλειά μας. Εμένα ένας ναρκωμανής μου έστησε πίσω από την κολόνα καρτέρι για να με κλέψει. Βγαίνοντας από το αυτοκίνητό μου για να μπω στη δουλειά μου. Μέσα στο γραφείο στο οποίο βρισκόμαστε, στην ταράτσα που υπάρχει δίπλα, σφάζουν κατσίκες στις ταράτσες. Το κτίριο μέσα έχει απαράδεκτες συνθήκες εργασίας. Δεν υπάρχουν τουαλέτες, είναι γκρεμισμένες. Η θέρμανση με το ζόρι υπάρχει. Οι συνθήκες είναι άθλιες. Εσείς, τι ακριβώς, για πείτε μου. Εγώ δέχτηκα επίθεση από 6 άτομα με μαχαίρια. Τι γίνεται, κύριε παιδιά? Άντρο εγκληματικότητα είναι το Υπουργείο, η περιοχή. Ακούτε, έξαρση εγκληματικότητα. Είναι δυνατόν? Γύρω. Έξω από το Υπουργείο. Σοφοκλέους και Μενάνδρου δεν μπορεί να περπατήσει άνθρωπος, ειδικά όλα μετά αυτά, τις Γιώργο, 11 η ώρα, 11 με πάντα. 8-9 το βράδυ δεν μπορείς να περάσεις. Πόσο καιρό συμβαίνουν αυτά, Γιώργο? Κλεμμένα κινητά. Πόσο καιρό συμβαίνουν αυτά εδώ? Και πόσα χρόνια είστε εδώ? Εδώ πέρα το Υπουργείο είναι από τη δεκαετία του 1970, όταν το κτίριο ήταν σχετικά καινούριο. Παραμένει ακόμη και σήμερα, αλλά. Ναι, η εγκληματικότητα, η έξαρση από ό,τι ξεκίνησε από το 2000 και δεύτερον. Από ό,τι λένε συνάδελφοι οι οποίοι είναι χρόνια εδώ, κάνει ανεβοκατεβάσματα. Δηλαδή κάποιες στιγμές. Έχει φέσει εξάρσεις. Ναι. Τώρα είναι πάλι σε έξαρση. Μάλιστα. Γιώργο, δεν βλέπετε εδώ περιπολίες, ομάδα το δημοσιοποιούμε το θέμα. Να το λάβει υπόψη το Υπουργείο. Πού να πρωτοπάνε. Μάλιστα. Ευχαριστούμε πολύ.